Γεια σας παιδάκια! Σήμερα θα δείξουμε ένα ωραίο και εύκολο παιχνίδι για να μάθουμε τα μεγέθη και τα χρώματα. Βοηθέ! Τι χρώμα έχουμε εδώ? Πορτοκαλί. Πολύ ωραία. Εδώ τι χρώμα έχουμε αυτή την ομαδούλα? Μπλε. Και αυτή η ομαδούλα? Ωραία. Θέλω να μου πάρεις αυτή την ομαδούλα και να βάλεις το πιο μικρό πρώτο, δεύτερο το μεσαίο και το μεγάλο στο τέλος. Πολύ ωραία. Πάμε να τα πούμε μαζί. Μικρό, μεσαίο και μεγάλο. πολύ ωραία. Πάρε τα μοβ και κάνε το ίδιο. Πολύ ωραία. Πάμε να το πούμε μαζί. Μικρό, μεσαίο, μεγάλο. Πάρε τα μπλε και κάνε το ίδιο. Λοιπόν, Πρώτο θα μου βάλεις το μικρό, δεύτερο το μεσαίο. Ναι. ένα, Ναι. Πολύ ωραία. Και τώρα για να το τελειώσουμε το παιχνίδι θέλω να μου πάρεις και από τις τρεις ομαδούλες τα μεγάλα. Μόνο τα μεγάλα. Ναι, ναι και ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν είναι ένα εύκολο παιχνίδι για να θυμόμαστε τα χρώματα, αλλά και να μάθουμε και το μικρό, μεσαίο, μεγάλο. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή. γεια σας!